Θες να αγοράσεις σπίτι στην Ελλάδα ενώ δουλεύεις στο εξωτερικό? Άκου την ιστορία του Γιάννη. Ο Γιάννης δούλευε 8 χρόνια στη Γερμανία. Καλός μισθός, οικονομίες και έτσι αποφάσισε κάποια στιγμή να αγοράσει σπίτι στην Ελλάδα. Βρήκε το ιδανικό σπίτι, έκλεισε την κατάλληλη τιμή και μετέφερε τα χρήματα από τη Γερμανία στην Ελλάδα. Και τότε ξεκίνησε ο πονοκέφαλος. Του ζητήθηκε να αποδείξει πού έχει βρει αυτά τα χρήματα που μετέφερε στην Ελλάδα. Ο Γιάννης είχε δύο επιλογές. Πρώτη επιλογή, να κάνει εκπρόθεσμες τροποποιητικές δηλώσεις, δηλώνοντας τα χρήματα που έβγαλε στη Γερμανία και πληρώνοντας εδώ τον ανάλογο φόρο που θα προέκυπτε. Και η δεύτερη επιλογή ήταν να κάνει έστω και εκπρόθεσμα μεταφορά φορολογικής κατοικίας. Με τη δεύτερη επιλογή δεν θα του ζητούσε κανείς αναφορά για το που βρήκε τα χρήματα, καθώς θα θεωρούνταν πλέον ως φορολογικός κάτοικος εξωτερικού. Ακόμα και η εκπρόθεσμη μεταφορά φορολογικής κατοικίας δεν έχει κάποιο πρόστιμο. Ο Γιάννης τελικά βρήκε τη λύση και αγόρασε το σπίτι χωρίς άγχος. Αν ζεις και εσύ στο εξωτερικό και σκέφτεσαι να αγοράσεις ένα σπίτι στην Ελλάδα, τότε φρόντισε να το κάνεις σωστά. Είμαι ο Βασίλης Νάνος και είμαι λογιστής φοροτεχνικός για Έλληνες του εξωτερικού. Περισσότερα στο taxabroad.gr.